Γεια, Μαλφόη εδώ και σήμερα θα παίξουμε λίγο ακόμα PES 14. Ο τελικός του Champions League Super Cup. Συγγνώμη που είπα Super Cup, για να το θυμηθώ έστω. Άντερ Ντι Μαρία στο κόρνερ. Κεφαλιά γκολ! Γκολ 1-0. Καρίμ Μπενζεμά, ο Γάλλος. Ευκαιρία Κριστιάνο Ρονάλντο και γκολ. 1-0. 2-0, τι λέω. Μπερδεύομαι καμιά φορά. Έστω μία φορά. Δεν είναι τίποτα κακό. Βλέπετε εδώ πέρα, κάτω από τη σέντρα στο γκολ. Έτσι. Ξανά. Δεύτερο του γκολ σε αυτό το παιχνίδι. Τρελαίνεται για αυτό το Champions League Super Cup. Τρελαίνεται πάρα πολύ που βάζει ένα τέτοιο γκολ που παίζει στη Real το 22. Φάουλ στο Ρονάλντο που το εκτελεί ο Άντερ Ντι Μαρία. Ποιος άλλος να το εκτελούσε? Ποιος? Γκολ! Ευκαιρία τώρα, αλλά τη χάνουν. Εμίχρονο τώρα,